πώς γίνονται οι αφίσες του κυρίου Τσοβόλα? Πώς βάζει σποτάκια ο Καρατζαφέρης στις τηλεοράσεις? Πρέπει να ξέρετε κάτι. Όταν βλέπετε πολλά γραφεία, πολλά σποτάκια, πολλές αφίσες, πρέπει να ξέρετε ότι τα πιάνουν. Αυτό πρέπει να ξέρετε. Λοιπόν, δεν θα διαλέξει ο ελληνικός λαός ούτε Πασόκ ούτε δεξιά, γιατί και τα δύο κόμματα είναι δεξιά. Και ο Φλωράκης είναι δεξιά. Όλοι τα παίρνουν, κυρίες και κύριοι. Όλοι εξαγοράζονται. Ο λαός απαιτεί, όλε πέφτει στη Βουλή. Ο λαός απαιτεί, όλε πέφτει στη Βουλή. Ο λαός απαιτεί, όλε πέφτει στη Βουλή. Προσπαθούν να μας υποχρεώσουν να διαλέξουμε μεταξύ Πασόκ και δεξιάς. Και λέμε, είμαι αρσενικό, πεθάνει κανείς. Είμαι στριχνίνη, πεθαίνει. Όχι.